Η ατμόσφαιρα στη Μάνη είχε αρχίσει να βαραίνει με έναν τρόπο σχεδόν ανεπαίσθητο, σαν να υπήρχε κάτι στον αέρα που δεν μπορούσε να εξηγηθεί με λόγια, αλλά γινόταν αισθητό σε κάθε βλέμμα, σε κάθε σιωπή που απλωνόταν ανάμεσα στους ανθρώπους. Ο Στάθης βρισκόταν στο επίκεντρο αυτής της αόρατης καταιγίδας, αν και ο ίδιος δεν είχε ακόμη το κουράγιο να το παραδεχτεί ούτε στον εαυτό του. Τα αποτελέσματα των εξετάσεων είχαν πέσει στα χέρια του σαν μια καταδίκη που δεν είχε ακόμη εκφωνηθεί επίσημα, αλλά είχε ήδη αρχίσει να το συνθλίβει από μέσα. Οι αριθμοί, ψυχροί και αδιάφοροι, είχαν αποκτήσει στο μυαλό του μια σχεδόν απειλητική διάσταση. Δεν ήταν απλώς αυξημένες τιμές, δεν ήταν απλώς μια ένδειξη που χρειαζόταν διερεύνηση. Για εκείνον, ήταν το προμήνυμα του τέλους. Αντί να αναζητήσει απαντήσεις, να ζητήσει διευκρινήσεις, να κάνει τα επόμενα βήματα που θα μπορούσαν να τον οδηγήσουν στην αλήθεια, επέλεξε το δρόμο της άρνησης. Όχι της απλής άρνησης, αλλά εκείνης της βαθιάς, σχεδόν αυτοκαταστροφικής άρνησης που μετατρέπει το φόβο σε βεβαιότητα. Πίστηκε ότι ο χρόνος του λιγοστεύει, ότι κάτι ανεπανόρθωτο είχε ήδη ξεκινήσει μέσα του. Στο μεταξύ, το σπίτι του, που άλλοτε έσφιζε από φωνές και καθημερινές μικρές εντάσεις, είχε αρχίσει να γεμίζει με μια παράξενη σιωπή. Ο Στάθης απομακρυνόταν όλο και περισσότερο, όχι μόνο σωματικά αλλά και ψυχικά. Οι κουβέντες του γίνονταν αποσπασματικές, το βλέμμα του χανόταν συχνά στο κενό, σαν να προσπαθούσε να συμφιλιωθεί με κάτι που οι υπόλοιποι δεν μπορούσαν ακόμη να δουν. Ο Στέφανος ήταν ο πρώτος που κατάλαβε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Δεν ήταν απλώς μια κακή διάθεση ή μια προσωρινή ανησυχία. Ήταν κάτι βαθύτερο, κάτι που έτρωγε τον πατέρα του από μέσα και τον απομάκρυνε από όλους. Προσπάθησε να τον πλησιάσει με τρόπο ήρεμο, σχεδόν προσεκτικό, σαν να φοβόταν ότι αν τον πίεζε λίγο παραπάνω, θα τον έβλεπε να καταραίει μπροστά του. Του μίλησε για τις εξετάσεις, για την ανάγκη να συνεχίσει, να μην σταματήσει εκεί. Του εξήγησε ότι οι δείκτες από μόνοι τους δεν σημαίνουν τίποτα χωρίς πλήρη εικόνα. Ότι μπορεί να πρόκειται για κάτι αντιμετωπίσιμο, κάτι παροδικό, κάτι που δεν αξίζει να τον καταδικάζει εκ των προτέρων. Αλλά τα λόγια του έπεφταν σε έναν τοίχο που είχε ήδη υψωθεί μέσα στο Στάθη. Ο Στάθης άκουγε, αλλά δεν άκουγε πραγματικά. Κούναγε το κεφάλι του μηχανικά, έδινε αόριστες απαντήσεις, απέφευγε να δεσμευτεί σε οτιδήποτε. Μέσα του είχε ήδη πάρει μια απόφαση, δεν ήθελε να μάθει περισσότερα. Δεν άντεχε να επιβεβαιώσει το φόβο του. Προτιμούσε να ζει με την ιδέα του χειρότερου, παρά να την ακούσει επίσημα από έναν γιατρό. Την ίδια στιγμή, αυτή η εσωτερική του κατάρρευση άρχισε να μεταφράζεται σε πράξεις που δεν μπορούσαν να περάσουν απαρατήρητες. Ένα απόγευμα, κλείστηκε μόνος του στο γραφείο και άρχισε να γράφει. Στην αρχή, οι κινήσεις του ήταν αργές, διστακτικές. Αλλά όσο περνούσε η ώρα, γίνονταν όλο και πιο αποφασιστικές, σαν να έγραφε κάτι που είχε ήδη αποδεχτεί βαθιά μέσα του. Ήταν η διαθήκη του. Κάθε λέξη που έγραφε ήταν ένα βήμα πιο κοντά σε μια πραγματικότητα που ίσως δεν υπήρχε, αλλά για εκείνον ήταν ήδη αδιαμφισβήτητη. Τα παιδιά του, το σπίτι, όσα είχε χτίσει, όλα περνούσαν από το μυαλό του σαν εικόνες ενός παρελθόντος που έπρεπε να τακτοποιηθεί πριν από το τέλος. Λίγο αργότερα, ο Στέφανος δεν άντεξε άλλο την αβεβαιότητα. Βλέποντας τον πατέρα του να βυθίζεται όλο και περισσότερο σε αυτή τη σκοτεινή σκέψη, αποφάσισε να κάνει κάτι που ίσως τον έφερνε σε σύγκρουση μαζί του, αλλά ήταν απαραίτητο. Επικοινώνησε με τον Λικούργο. Ο Λικούργος, άνθρωπος με εμπειρία και ψυχραιμία, ήταν από εκείνους που ήξεραν πότε μια κατάσταση ξεπερνά τα όρια της οικογενειακής διαχείρισης. Όταν άκουσε τα όσα του περιέγραψε ο Στέφανος, δεν ευνηδιάστηκε. Είχε δει ξανά τέτοιες περιπτώσεις, όπου ο φόβος γίνεται πιο επικίνδυνος από την ίδια την ασθένεια. Εν τω μεταξύ, η ανησυχία άρχισε να απλώνεται και στα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας. Η Άννα, που παρατηρούσε από απόσταση, δεν μπορούσε να εξηγήσει τι ακριβώς συνέβαινε, αλλά ένιωθε ότι κάτι είχε αλλάξει ριζικά. Ο τρόπος που ο Στάθης κοιτούσε τους γύρω του, σαν να τους αποχαιρετούσε σιωπηλά, της προκαλούσε ένα αίσθημα ανησυχίας που δεν μπορούσε να αγνοήσει. Σε μια συζήτηση με τη Βασιλική, εξέφρασε ανοιχτά την απορία της. Δεν ήταν κατηγορία, ούτε υποψία συγκεκριμένη. Ήταν μια αγωνία που ζητούσε απαντήσεις. Η Βασιλική, ακούγοντας τα λόγια της, ένιωσε ένα ρίγος να τη διαπερνά. Γιατί βαθιά μέσα της, είχε ήδη αρχίσει να βλέπει την ίδια εικόνα. Ο πατέρας της δεν ήταν πια ο ίδιος. Παράλληλα, η Εροφίλη, που προσπαθούσε να κατανοήσει την απόσταση που είχε αρχίσει να δημιουργείται ανάμεσα σε εκείνη και το Στάθη, έβγαζε τα δικά της συμπεράσματα. Δεν γνώριζε τίποτα για τις εξετάσεις, για τον φόβο, για τη διαθήκη. Έβλεπε μόνο έναν άντρα που απομακρυνόταν, που δεν της έδινε πια την ίδια προσοχή, που έμοιαζε χαμένος. Και έτσι, μέσα στη δική της οπτική, η σιωπή του μεταφραζόταν σε αδιαφορία. Αυτή η παρερμηνία πρόσθεται ακόμη ένα βάρος σε μια ήδη εύθραυστη κατάσταση.
Γιατί ενώ ο Στάθης πάλευε μόνος του με έναν φόβο που τον παρέλυε, οι γύρω του άρχιζαν να χτίζουν τις δικές τους εξηγήσεις, τις δικές τους αποστάσεις, δημιουργώντας ένα πλέγμα παρεξηγήσεων που μεγάλωνε επικίνδυνα. Την ίδια στιγμή, σε ένα άλλο σημείο της ίδιας πόλης, μια διαφορετική ιστορία άρχιζε να ξετυλίγεται, εξίσου σκοτεινή αλλά με πολύ πιο άμεσο κίνδυνο. Η Αλεξάνδρα, κινούμενη αρχικά από μια απλή περιέργεια, μπήκε στο δωμάτιο της κόρης της χωρίς να φαντάζεται ότι αυτό που θα ανακάλυπτε θα άλλαζε τα πάντα. Το δωμάτιο της Χριστιάνας ήταν τακτοποιημένο, σχεδόν υπερβολικά τακτοποιημένο. Κάθε αντικείμενο στη θέση του, κάθε λεπτομέρεια ελεγχόμενη. Αλλά αυτή η τελειότητα είχε κάτι το αφύσικο. Σαν να ήταν αποτέλεσμα όχι απλώς φροντίδας, αλλά ελέγχου. Σαν να μην υπήρχε χώρος για λάθος, για αυθορμητισμό, για αθωότητα. Η Αλεξάνδρα άρχισε να ψάχνει, αρχικά χωρίς συγκεκριμένο στόχο. Άνοιξε συρτάρια, μετακίνησε ρούχα, κοίταξε κάτω από αντικείμενα. Και τότε, σχεδόν τυχαία, το βρήκε. Το όπλο. Για μια στιγμή, ο χρόνος πάγωσε. Δεν ήταν απλώς ένα αντικείμενο. Ήταν μια απειλή. Μια απόδειξη ότι κάτι πολύ πιο σκοτεινό κρυβόταν πίσω από τη συμπεριφορά της κόρης της. Τα χέρια της άρχισαν να τρέμουν, όχι μόνο από φόβο, αλλά και από την επίγνωση ότι ίσως είχε ήδη αργήσει να καταλάβει. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, τίποτα δεν μπορούσε να είναι το ίδιο. Η εικόνα της Χριστιάνας, όπως την ήξερε, άρχισε να ραγίζει. Και μέσα από αυτές τις ρογμές, άρχισε να ξεπροβάλλει κάτι που η Αλεξάνδρα δεν ήθελε να δει, αλλά δεν μπορούσε πια να αγνοήσει. Ένα πρόσωπο ξένο, επικίνδυνο, σχεδόν τρομακτικό. Και χωρίς να το καταλάβει, είχε ήδη κάνει το πρώτο βήμα προς μια σύγκρουση που δεν θα είχε επιστροφή. Η στιγμή που η Αλεξάνδρα κράτησε το όπλο στα χέρια της δεν έμοιαζε με τίποτα που είχε ζήσει μέχρι τότε. Δεν ήταν απλό σοκ, ήταν μια βαθιά, σχεδόν πρωτόγονη αίσθηση κινδύνου που την έκανε να αντιλαμβάνεται την πραγματικότητα γύρω της με διαφορετικό τρόπο. Σαν να είχαν πέσει ξαφνικά όλα τα πέπλα που κάλυπταν την αλήθεια και να είχε απομείνει γυμνή απέναντι σε κάτι που δεν μπορούσε να ελέγξει. Για λίγα δευτερόλεπτα, έμεινε ακίνητη. Το βλέμμα της καρφωμένο στο αντικείμενο, τα δάχτυλα της να το κρατούν με δισταγμό, σαν να φοβόταν ότι ακόμη και η επαφή μαζί του μπορούσε να την μπλέξει σε κάτι αμετάκλητο. Το μυαλό της άρχισε να τρέχει με ταχύτητα, προσπαθώντας να συνδέσει κομμάτια που μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν είχαν καμία προφανή σχέση. Η Χριστιάνα, η κόρη της. Η εικόνα της, όπως την είχε χτίσει μέσα της όλα αυτά τα χρόνια, άρχισε να θρηματίζεται. Δεν μπορούσε να συμβιβάσει την ιδέα της κόρης της με την ύπαρξη ενός όπλου κρυμμένου στο δωμάτιο της. Κάτι δεν τέριαζε. Κάτι είχε ξεφύγει από τον έλεγχο της εδώ και πολύ καιρό, χωρίς να το αντιληφθεί. Αμέσως μετά, μια πιο ψυχρή σκέψη άρχισε να σχηματίζεται. Δεν ήταν τυχαίο. Δεν μπορούσε να είναι. Ένα όπλο δεν βρισκόταν εκεί από σύμπτωση. Υπήρχε λόγος. Υπήρχε ιστορία πίσω από αυτό. Και η ιστορία αυτή ήταν επικίνδυνη. Τοποθέτησε το όπλο ξανά στη θέση του, με προσοχή, σαν να μην ήθελε να αφήσει κανένα ίχνος της παρουσίας της. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά, αλλά το μυαλό της άρχισε να δουλεύει πιο καθαρά. Έπρεπε να κινηθεί προσεκτικά. Να μην δείξει ότι γνώριζε. Να παρατηρήσει. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, κάθε κίνηση της Χριστιάνας άρχισε να αποκτά άλλο βάρος στα μάτια της. Εν τω μεταξύ, η Χριστιάνα δεν άργησε να αντιληφθεί ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Δεν χρειάστηκε να δει το όπλο για να καταλάβει ότι κάποιος είχε αγγίξει τα πράγματά της. Ήταν ο τρόπος που ήταν τοποθετημένα, η ελάχιστη μετατόπιση ενός αντικειμένου, μια λεπτομέρεια που μόνο εκείνη μπορούσε να διακρίνει. Η αίσθηση ότι κάποιος είχε εισβάλει στο χώρο της, όχι απλώς φυσικά αλλά και μυστικά, της προκάλεσε μια άμεση αντίδραση. Το βλέμμα της κλήρινε, η αναπνοή της έγινε πιο βαριά. Δεν ήταν φόβος. Ήταν κάτι πιο επικίνδυνο, εγρήγορση. Άρχισε να παρατηρεί τους πάντες γύρω της. Δεν ρωτούσε, δεν αντιδρούσε ανοιχτά, αλλά παρακολουθούσε. Τα βλέμματα, τις κινήσεις, τις σιωπές. Προσπαθούσε να εντοπίσει ποιος είχε κάνει το λάθος να περάσει το όριο. Και όσο δεν έβρισκε απάντηση, τόσο η ένταση μέσα της μεγάλωνε. Στο μεταξύ, η Αλεξάνδρα προσπαθούσε να διατηρήσει την ψυχραιμία της. Δεν μπορούσε να ξεχάσει αυτό που είχε δει. Το όπλο είχε ριζώσει στο μυαλό της σαν σύμβολο ενός κινδύνου που δεν είχε ακόμη αποκαλυφθεί πλήρως. Ήξερε ότι δεν μπορούσε να μείνει με σταυρωμένα χέρια. Έπρεπε να μάθει περισσότερα. Οι σκέψεις της γίνονταν όλο και πιο σκοτεινές. Τι μπορούσε να έχει κάνει η κόρη της, σε τι είχε μπλέξει, και κυρίως, μέχρι που μπορούσε να φτάσει. Αυτά τα ερωτήματα δεν την άφηναν να ηρεμήσει. Και τελικά, την οδήγησαν σε μια απόφαση που θα άλλαζε τα πάντα. Θα έψαχνε ξανά το δωμάτιο της Χριστιάνας. Αυτή τη φορά πιο προσεκτικά, πιο βαθιά.
Θα έβρισκε απαντήσεις, όποιο και αν ήταν το κόστος. Την ίδια στιγμή, σε ένα εντελώς διαφορετικό μέτωπο, ο Στάθης βυθιζόταν όλο και περισσότερο στο σκοτάδι που είχε δημιουργήσει ο ίδιος μέσα του. Η απόφαση του να μην προχωρήσει σε περαιτέρω εξετάσεις δεν ήταν απλώς μια επιλογή. Ήταν μια στάση ζωής, μια άρνηση να αντιμετωπίσει την αλήθεια, όποια και αν ήταν αυτή. Και αυτή η στάση άρχισε να επηρεάζει κάθε πτυχή της καθημερινότητάς του. Περπατούσε σαν σκιά μέσα στο ίδιο του το σπίτι. Οι κινήσεις του είχαν χάσει τη σταθερότητά τους, οι αντιδράσεις του γίνονταν απρόβλεπτες. Κάποιες στιγμές έδειχνε σχεδόν ήρεμος, σαν να είχε αποδεχτεί τη μοίρα του. Άλλες φορές, όμως, μια ένταση φαινόταν να τον κατακλείζει, σαν να πάλευε με κάτι που δεν μπορούσε να εκφράσει. Η ιδέα του θανάτου είχε εγκατασταθεί μέσα του. Και το χειρότερο ήταν ότι είχε αρχίσει να τη θεωρεί δεδομένη. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, κάθε πράξη του είχε μια αίσθηση τελικής διευθέτησης. Δεν ήταν απλώς η διαθήκη. Ήταν μικρές λεπτομέρειες, το πώς κοιτούσε τα παιδιά του, το πώς καθόταν μόνος του για ώρες, το πώς απέφευγε να δεθεί με οποιονδήποτε. Ήταν σαν να αποχαιρετούσε χωρίς να το λέει. Ο Στέφανος, βλέποντας αυτή τη μεταμόρφωση, ένιωθε ότι χάνει τον πατέρα του μέρα με τη μέρα. Δεν ήταν πια ζήτημα υγείας μόνο. Ήταν ζήτημα ψυχής. Και αυτό τον τρόμαζε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Προσπάθησε ξανά να του μιλήσει. Αυτή τη φορά πιο άμεσα, πιο πιεστικά. Του ζήτησε να σταματήσει να σκέφτεται το χειρότερο, να αντιμετωπίσει την πραγματικότητα με θάρρος. Αλλά ο Στάθης δεν υποχωρούσε. Κρατούσε τη στάση του σαν ασπίδα. Γιατί βαθιά μέσα του είχε ήδη παραιτηθεί. Παράλληλα, η Βασιλική άρχισε να παρατηρεί όλο και πιο έντονα τις αλλαγές. Δεν ήταν μόνο τα λόγια της Άννας. Ήταν κάτι που ένιωθε. Ένα ένστικτο που της έλεγε ότι ο πατέρας της δεν ήταν απλώς ανήσυχος. Ήταν τρομαγμένος. Και αυτό την τρόμαζε ακόμη περισσότερο. Δεν ήξερε τι να κάνει. Πώς να τον πλησιάσει. Πώς να το φέρει πίσω. Ένιωθε ότι υπήρχε ένα τείχος ανάμεσα τους που μεγάλωνε συνεχώς και κάθε της προσπάθεια να το διασχίσει κατέληγε σε αδιέξοδο. Εν τω μεταξύ, η Εροφίλη συνέχιζε να παλεύει με τη δική της εκδοχή της πραγματικότητας. Η απόσταση του Στάθη την πλήγωνε, την έκανε να αμφισβητεί τη θέση της στη ζωή του. Δεν μπορούσε να δει το φόβο του. Έβλεπε μόνο την απουσία του. Και αυτή η παρερμηνία άρχισε να δημιουργεί ρήγματα που θα ήταν δύσκολο να κλείσουν. Την ίδια στιγμή, η Αλεξάνδρα ετοιμαζόταν να κάνει το επόμενο βήμα. Η νύχτα είχε πέσει και το σπίτι ήταν βυθισμένο σε μια σχετική ησυχία. Περίμενε την κατάλληλη στιγμή, εκείνη που ήξερε ότι η Χριστιάνα δεν θα βρισκόταν κοντά. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά, αλλά η αποφασιστικότητά της ήταν πλέον ισχυρότερη από το φόβο. Μπήκε ξανά στο δωμάτιο. Αυτή τη φορά δεν υπήρχε δισταγμός. Άρχισε να ψάχνει μεθοδικά. Κάθε συρτάρι, κάθε ράφι, κάθε γωνία. Δεν έψαχνε πια απλώς στοιχεία. Έψαχνε επιβεβαίωση. Απόδειξη ότι αυτό που είχε δει δεν ήταν μια μεμονωμένη περίπτωση, αλλά μέρος μιας μεγαλύτερης αλήθειας. Και τότε, εκείνη ακριβώς τη στιγμή, κάτι άλλαξε. Ένας ήχος πίσω της. Ένα βήμα. Η παρουσία κάποιου. Δεν πρόλαβε να αντιδράσει. Η Χριστιάνα στεκόταν στην πόρτα. Τα μάτια της καρφωμένα πάνω της, γεμάτα ένταση, θυμό και κάτι ακόμη πιο σκοτεινό. Για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου, καμία από τις δύο δεν μίλησε. Ο χρόνος φάνηκε να παγώνει, σαν να περίμενε να δει ποια θα κάνει την πρώτη κίνηση. Και τότε η ένταση έσπασε. Η Χριστιάνα προχώρησε μπροστά. Και τίποτα δεν θα ήταν πια το ίδιο. Η παρουσία της Χριστιάνας στην πόρτα δεν ήταν απλώς απειλητική, είχε κάτι απόλυτο, σχεδόν ασφικτικό, σαν να έκλεινε ξαφνικά κάθε διέξοδο διαφυγής για την Αλεξάνδρα. Το βλέμμα της κόρης της δεν άφηνε περιθώρια για παρερμηνίες, καθώς μέσα του συγκεντρωνόταν όλη η ένταση των τελευταίων ημερών, όλη η καχυποψία που είχε γεννηθεί από τη στιγμή που ένιωσε ότι κάποιος είχε εισβάλει στο χώρο της. Η Αλεξάνδρα προσπάθησε να κρατήσει μια στοιχειώδη ψυχραιμία, αλλά το σώμα της την πρόδιδε με ανεπαίσθητα σημάδια, τα δάχτυλα της σφίχτηκαν, η αναπνοή της έγινε πιο κοφτή, ενώ το βλέμμα της αναζητούσε απεγνωσμένα μια λογική εξήγηση που θα μπορούσε να δώσει. Ωστόσο, εκείνη τη στιγμή καμία λέξη δεν έμοιαζε επαρκής, καμία δικαιολογία δεν μπορούσε να σταθεί απέναντι στην ένταση που είχε ήδη ξεσπάσει. Η Χριστιάνα δεν φώναξε, δεν ύψωσε τη φωνή της, αλλά προχώρησε αργά προς το μέρος της μητέρας της με έναν τρόπο που έκανε κάθε της βήμα να μοιάζει βαρύ, υπολογισμένο, σχεδόν απειλητικό. Δεν υπήρχε πια η απόσταση που επέτρεπε την αποφυγή της σύγκρουσης, καθώς ο χώρος ανάμεσα τους γέμιζε με μια ηλεκτρισμένη σιωπή που προμείνει ότι η έκρηξη ήταν αναπόφευκτη.
Η στιγμή κορυφώθηκε όταν η Χριστιάνα έφτασε αρκετά κοντά ώστε να αντικρίζει κατάματα τη μητέρα της και τότε η ένταση μετατράπηκε σε πράξη με μια απότομη, σχεδόν βίαιη κίνηση. Τα χέρια της άρπαξαν το λαιμό της Αλεξάνδρας χωρίς προειδοποίηση, σαν να είχε προηγηθεί μια εσωτερική απόφαση που περίμενε απλώς την κατάλληλη στιγμή για να εκδηλωθεί. Η Αλεξάνδρα δεν πρόλαβε να αντιδράσει. Το σώμα της πάγωσε για ένα δευτερόλεπτο, πριν ο πανικός αρχίσει να την κυριεύει. Τα δάχτυλα της Χριστιάνας πίεζαν με δύναμη, κόβοντας σταδιακά την αναπνοή της, ενώ το βλέμμα της κόρης της παρέμενε καρφωμένο πάνω της, χωρίς ίχνος δισταγμού ή ενοχής. Η πάλη που ακολούθησε δεν ήταν απλώς σωματική, αλλά βαθιά υπαρξιακή. Η Αλεξάνδρα προσπαθούσε να απομακρύνει τα χέρια που την έπνιγαν, αλλά η δύναμη της Χριστιάνας φαινόταν να πηγάζει από κάτι πολύ πιο βαθύ από την απλή οργή. Ήταν η έκφραση ενός ελέγχου που είχε αρχίσει να ξεφεύγει, μιας ψυχικής κατάστασης που είχε περάσει το σημείο της επιστροφής. Η αναπνοή της Αλεξάνδρας γινόταν όλο και πιο δύσκολη, τα μάτια της άρχισαν να θολώνουν, ενώ ο εγκέφαλος της πάλευε να επεξεργαστεί την πραγματικότητα που ζούσε. Δεν ήταν κάποιος ξένος που της επιτίθετο, δεν ήταν ένας εχθρός. Ήταν η ίδια της η κόρη, το παιδί που είχε μεγαλώσει, που είχε προστατεύσει, που πίστευε ότι γνώριζε. Η συνειδητοποίηση αυτή ήταν ίσως πιο επώδυνη από την ίδια τη σωματική βία. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή η ένταση έφτασε στο αποκορύφωμά της, αλλά αντί να συνεχιστεί μέχρι το τέλος, διακόπηκε απότομα. Η Χριστιάνα χαλάρωσε τη λαβή της ξαφνικά, σαν να είχε ενεργοποιηθεί μέσα της ένας μηχανισμός που την ανάγκασε να σταματήσει πριν ξεπεράσει ένα αόρατο όριο. Η Αλεξάνδρα σοριάστηκε ελαφρά προς τα πίσω, προσπαθώντας να πάρει ανάσα, ενώ το σώμα της αντιδρούσε με καθυστέρηση στο σοκ που είχε υποστεί. Ο αέρας έμπαινε στα πνευμόνια της με δυσκολία, κάθε εισπνοή συνοδευόταν από πόνο, αλλά το μεγαλύτερο βάρος ήταν αυτό που ένιωθε μέσα της. Η Χριστιάνα έκανε μερικά βήματα πίσω, απομακρύνθηκε χωρίς να πει λέξη, αφήνοντας πίσω της μια εικόνα που δεν μπορούσε να σβηστεί. Το πρόσωπο της είχε επιστρέψει σε μια παράξενη ηρεμία, σχεδόν απόκοσμη, σαν να μην είχε συμβεί τίποτα ή σαν να είχε ήδη επεξεργαστεί και ξεπεράσει την ίδια της την πράξη. Η Αλεξάνδρα έμεινε για λίγο ακίνητη, προσπαθώντας να επαναφέρει την ισορροπία της, αλλά το μυαλό της είχε ήδη αρχίσει να λειτουργεί ξανά με ένταση. Ο φόβος δεν είχε εξαφανιστεί, αλλά είχε μετατραπεί σε κάτι άλλο, σε μια αποφασιστικότητα που δεν υπήρχε πριν. Δεν μπορούσε πλέον να αγνοήσει την πραγματικότητα. Η κόρη της δεν ήταν απλώς μπλεγμένη σε κάτι επικίνδυνο. Ήταν η ίδια επικίνδυνη. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, η Αλεξάνδρα συνειδητοποίησε ότι η κατάσταση είχε ξεπεράσει τα όρια μιας οικογενειακής κρίσης. Δεν επρόκειτο για μια παρεξήγηση ή για μια φάση έντασης. Ήταν κάτι πολύ πιο σοβαρό, κάτι που μπορούσε να καταστρέψει τα πάντα αν δεν αντιμετωπιζόταν σωστά. Η σκέψη της στράφηκε αμέσως στο επόμενο βήμα. Δεν μπορούσε να συγκρουστεί ανοιχτά με τη Χριστιάνα. Η βία που είχε μόλις βιώσει ήταν μια σαφής ένδειξη ότι οποιαδήποτε ευθεία αντιπαράθεση θα μπορούσε να οδηγήσει σε ακόμη πιο επικίνδυνες καταστάσεις. Έπρεπε να κινηθεί διαφορετικά, πιο έξυπνα, πιο προσεκτικά. Η ιδέα του παλιού κινητού άρχισε να παίρνει μορφή μέσα της. Είχε δει τη Χριστιάνα να το χρησιμοποιεί παλαιότερα, να το κρατάει μακριά από τα μάτια των άλλων, να το αντιμετωπίζει σαν κάτι που δεν έπρεπε να αποκαλυφθεί. Εκεί, ίσως, να υπήρχαν απαντήσεις. Εκεί, ίσως, να βρισκόταν το κλειδί για να κατανοήσει τι ακριβώς συνέβαινε. Την ίδια στιγμή, η Χριστιάνα, απομονωμένη πλέον στο δικό της χώρο, προσπαθούσε να επαναφέρει την εσωτερική της ισορροπία. Η αντίδρασή της δεν ήταν τυχαία, αλλά ούτε και πλήρως ελεγχόμενη. Ήταν αποτέλεσμα της πίεσης που είχε συσσωρευτεί μέσα της, της ανάγκης να προστατεύσει το μυστικό της με κάθε κόστος. Η σκέψη ότι κάποιος μπορούσε να αποκαλύψει την αλήθεια την οδηγούσε σε μια κατάσταση συνεχούς έντασης. Δεν υπήρχε χώρος για λάθη, δεν υπήρχε περιθώριο για αδυναμία. Έπρεπε να ελέγχει τα πάντα, να προβλέπει τις κινήσεις των άλλων, να εξουδετερώνει κάθε απειλή πριν πάρει μορφή. Και πλέον, η Αλεξάνδρα είχε μπει σε αυτή την κατηγορία. Παράλληλα, η ιστορία του Στάθη εξελισσόταν σε μια διαφορετική, αλλά εξίσου επικίνδυνη κατεύθυνση. Η ψυχολογική του κατάσταση είχε αρχίσει να επηρεάζει όχι μόνο τον ίδιο, αλλά και ολόκληρο το περιβάλλον του. Η απομόνωσή του, οι σκέψεις του για το τέλος, η άρνηση του να αντιμετωπίσει την πραγματικότητα δημιουργούσαν ένα κλίμα ανησυχίας που μεγάλωνε μέρα με τη μέρα. Ο Λικούργος, ενημερωμένος πλέον για την κατάσταση, άρχισε να σκέφτεται τρόπους παρέμβασης. Δεν μπορούσε να αφήσει τα πράγματα να εξελιχθούν έτσι, αλλά ήξερε ότι έπρεπε να κινηθεί με προσοχή. Ο Στάθης ήταν ένας άνθρωπος περήφανος, που δεν δεχόταν εύκολα καθοδήγηση ή πίεση. Η ισορροπία ήταν λεπτή. Όσο συνέβαιναν όλα αυτά, δύο παράλληλες πορείες οδηγούνταν προς μια κοινή κορύφωση.
Από τη μία, η ψυχολογική κατάρρευση του Στάθη, που μπορούσε να τον οδηγήσει σε λάθος αποφάσεις με ανεπανόρθωτες συνέπειες. Από την άλλη, το σκοτεινό μυστικό της Χριστιάνας, που απειλούσε να εκραγεί και να παρασύρει όσους βρίσκονταν κοντά της. Και στο κέντρο όλων αυτών, η Αλεξάνδρα. Μια γυναίκα που μόλις είχε βρεθεί πρόσωπο με τον τρόμο και που τώρα καλούνταν να αποφασίσει αν θα υποχωρήσει μπροστά του ή αν θα τον αντιμετωπίσει, γνωρίζοντας ότι κάθε της κίνηση μπορούσε να έχει απρόβλεπτες συνέπειες. Η σιωπή που ακολούθησε τη βίαιη σύγκρουση ανάμεσα στην Αλεξάνδρα και τη Χριστιάνα δεν ήταν μια απλή παύση, αλλά ένα βάρος που απλωνόταν σε κάθε γωνιά του σπιτιού, σαν να είχε αλλάξει ο ίδιος ο αέρας που ανέπνεαν. Η Αλεξάνδρα, παρόλο που είχε καταφέρει να απομακρυνθεί σωματικά, ένιωθε ότι η απειλή δεν είχε φύγει ούτε στιγμή από πάνω της, αλλά αντίθετα είχε ριζώσει βαθιά μέσα της. Κάθε της κίνηση από εκείνη τη στιγμή και μετά γινόταν με προσοχή, όχι μόνο από φόβο, αλλά από επίγνωση ότι πλέον βρισκόταν απέναντι σε κάτι που δεν μπορούσε να προβλέψει. Η εικόνα της κόρης της, με τα χέρια σφιγμένα γύρω από το λαιμό της, επέστρεφε ξανά και ξανά στο μυαλό της, σαν μια σκηνή που δεν μπορούσε να σβηστεί όσο και αν προσπαθούσε να την αποθήσει. Δεν ήταν απλώς μια έκρηξη θυμού. Ήταν κάτι πιο βαθύ, πιο επικίνδυνο. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, η Αλεξάνδρα άρχισε να βλέπει τη Χριστιάνα με διαφορετικά μάτια. Δεν έβλεπε πια μόνο την κόρη της, αλλά έναν άνθρωπο που έκρυβε μέσα του μια σκοτεινή πλευρά, μια πλευρά που μπορούσε να ξεφύγει ανά πάσα στιγμή και να γίνει καταστροφική. Και αυτή η συνειδητοποίηση την ανάγκασε να αλλάξει στάση. Δεν μπορούσε πλέον να κινηθεί με το συναίσθημα. Έπρεπε να σκεφτεί στρατηγικά. Στο μεταξύ, η σκέψη του παλιού κινητού επέστρεφε όλο και πιο έντονα στο μυαλό της. Δεν ήταν απλώς μια υποψία. Ήταν μια διαίσθηση που γινόταν όλο και πιο ισχυρή. Εκεί μέσα, πίστευε, υπήρχε κάτι που μπορούσε να εξηγήσει τα πάντα. Κάτι που θα της έδινε τη δυνατότητα να καταλάβει τι είχε πραγματικά συμβεί και σε τι είχε μπλέξει η κόρη της. Αλλά το πρόβλημα ήταν ότι πλέον δεν είχε την πολυτέλεια να κινηθεί ελεύθερα. Η Χριστιάνα ήταν σε επιφυλακή. Από τη δική της πλευρά, η Χριστιάνα είχε περάσει σε μια κατάσταση πλήρους εγρήγορσης. Το περιστατικό με τη μητέρα της δεν είχε λειτουργήσει ως εκτόνωση, αλλά ως επιβεβαίωση ότι ο κίνδυνος ήταν πραγματικός και άμεσος. Δεν μπορούσε να επιτρέψει σε κανέναν να πλησιάσει την αλήθεια. Και πολύ περισσότερο, δεν μπορούσε να επιτρέψει στην Αλεξάνδρα να συνεχίσει να ψάχνει. Η συμπεριφορά της άλλαξε με τρόπο που δεν ήταν εύκολα αντιληπτός από τους γύρω της, αλλά για την Αλεξάνδρα ήταν ξεκάθαρος. Οι κινήσεις της έγιναν πιο ελεγχόμενες, οι διαδρομές της πιο προβλέψιμες, αλλά ταυτόχρονα υπήρχε μια συνεχής επιτήρηση, μια σιωπηλή παρακολούθηση που δημιουργούσε ένα ασφικτικό κλίμα. Η Αλεξάνδρα ένιωθε ότι κάθε της βήμα καταγραφόταν. Και αυτό την ανάγκασε να κινηθεί πιο προσεκτικά από ποτέ. Την ίδια στιγμή, η υπόθεση του Στάθη συνέχιζε να βαθαίνει, δημιουργώντας ένα παράλληλο κύμα έντασης που επηρέαζε όλο το οικογενειακό περιβάλλον. Η άρνηση του να προχωρήσει σε εξετάσεις είχε πλέον μετατραπεί σε μια στάση που άγγιζε τα όρια της αυτοκαταστροφής. Δεν ήταν μόνο ο φόβος της ασθένειας, αλλά η πλήρης παράδοση σε αυτόν το φόβο. Ο Λικούργος, βλέποντας ότι η κατάσταση δεν μπορούσε να συνεχιστεί έτσι, άρχισε να προετοιμάζει μια πιο άμεση παρέμβαση. Δεν ήταν εύκολο να πλησιάσει έναν άνθρωπο σαν το Στάθη, που είχε μάθει να στέκεται μόνος του απέναντι στα προβλήματα, αλλά ήξερε ότι αυτή τη φορά δεν υπήρχε περιθώριο καθυστέρησης. Η σκέψη ότι ο Στάθης είχε ήδη αρχίσει να τακτοποιεί τα πράγματά του, να λειτουργεί σαν να είχε αποδεχτεί το τέλος, τον ανησυχούσε βαθιά. Γιατί σε τέτοιες περιπτώσεις, το πρόβλημα δεν ήταν μόνο η πιθανή ασθένεια, αλλά η ψυχική κατάρρευση που μπορούσε να οδηγήσει σε αποφάσεις χωρίς επιστροφή. Στο μεταξύ, η Βασιλική παρατηρούσε τις εξελίξεις με μια αίσθηση ανησυχίας που μεγάλωνε. Δεν είχε πλήρη εικόνα, αλλά ένιωθε ότι κάτι σοβαρό συνέβαινε. Η συμπεριφορά του πατέρα της δεν μπορούσε να εξηγηθεί με απλές δικαιολογίες και αυτή η αβεβαιότητα την έκανε να αισθάνεται ότι χάνει τον έλεγχο της κατάστασης. Η Άννα, από την πλευρά της, συνέχιζε να εκφράζει την απορία της, χωρίς να συνειδητοποιεί ότι οι παρατηρήσεις της επιβεβαίωναν αυτό που η Βασιλική φοβόταν ήδη. Οι λέξεις της, αν και απλές, είχαν αρχίσει να αποκτούν βαρύτητα, να λειτουργούν σαν καθρέφτης μιας πραγματικότητας που κανείς δεν ήθελε να παραδεχτεί. Εν τω μεταξύ, η Ιεροφίλη παρέμενε εγκλωβισμένη στη δική της ερμηνεία των γεγονότων. Η απόσταση του Στάθη την πλήγωνε, αλλά αντί να την οδηγήσει σε κατανόηση, την έσπροχνε σε συμπεράσματα που βάθαιναν το χάσμα ανάμεσα τους. Η αδυναμία της να δει το φόβο του, να καταλάβει την πραγματική αιτία της απομάκρυνσης του, δημιουργούσε μια ένταση που απειλούσε να εξελιχθεί σε σύγκρουση. Όσο συνέβαιναν όλα αυτά, η Αλεξάνδρα προσπαθούσε να βρει τη σωστή στιγμή για να δράσει. Η ιδέα του κινητού είχε γίνει πλέον αιμονή. Ήξερε ότι δεν είχε πολλές ευκαιρίες.
Η Χριστιάνα ήταν προσεκτική, σχεδόν αιμονική με τα προσωπικά της αντικείμενα. Αλλά κάθε άνθρωπος κάνει λάθη. Και η Αλεξάνδρα περίμενε εκείνη τη στιγμή το μικρό κενό που θα της επέτρεπε να κινηθεί. Η ευκαιρία παρουσιάστηκε απροσδόκητα. Μια μέρα η Χριστιάνα αναγκάστηκε να φύγει βιαστικά, αφήνοντας πίσω της μια αίσθηση αναστάτωσης. Η Αλεξάνδρα το κατάλαβε αμέσως. Δεν υπήρχε χρόνος για δισταγμούς. Ήταν η στιγμή που περίμενε. Μπήκε στο δωμάτιο με γρήγορα αλλά προσεκτικά βήματα. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά, αλλά αυτή τη φορά δεν υπήρχε πανικός. Υπήρχε στόχος. Άρχισε να ψάχνει μεθοδικά, με μεγαλύτερη εμπειρία από την προηγούμενη φορά, προσπαθώντας να εντοπίσει το κινητό που πίστευε ότι έκρυβε την αλήθεια. Κάθε δευτερόλεπτο που περνούσε αύξανε την ένταση. Και τότε το βρήκε. Το παλιό κινητό. Δεν ήταν σε εμφανές σημείο. Ήταν κρυμμένο, προσεκτικά τοποθετημένο, σαν να είχε επιλεγεί εκείνο το σημείο ακριβώς για να αποφευχθεί η ανακάλυψή του. Η Αλεξάνδρα το πήρε στα χέρια της με μια αίσθηση που συνδύαζε φόβο και αποφασιστικότητα. Ήξερε ότι αυτό ήταν το σημείο χωρίς επιστροφή. Αν άνοιγε αυτό το κινητό, αν έβλεπε τι περιείχε, δεν θα μπορούσε πλέον να κάνει πίσω. Αλλά την ίδια στιγμή δεν μπορούσε και να σταματήσει. Γιατί πλέον δεν αναζητούσε απλώς απαντήσεις. Αναζητούσε την αλήθεια. Και η αλήθεια, όσο σκοτεινή κι αν ήταν, είχε αρχίσει να πλησιάζει επικίνδυνα. Η στιγμή που η Αλεξάνδρα κράτησε το παλιό κινητό στα χέρια της δεν έμοιαζε απλώς με μια ανακάλυψη, αλλά με την αρχή μιας αλυσίδας γεγονότων που δεν θα μπορούσε πλέον να σταματήσει. Το αντικείμενο αυτό, φαινομενικά ασήμαντο, είχε αποκτήσει μέσα στο μυαλό της μια σχεδόν συμβολική διάσταση, σαν να συγκέντρωνε μέσα του όλο το βάρος της αλήθειας που μέχρι τώρα παρέμενε κρυμμένη. Τα δάχτυλα της έτρεμαν ελαφρά καθώς προσπαθούσε να το ενεργοποιήσει, όχι από αδυναμία αλλά από τη συνειδητοποίηση ότι κάθε επόμενο βήμα θα την έφερνε πιο κοντά σε κάτι που ίσως δεν θα μπορούσε να διαχειριστεί. Το δωμάτιο γύρω της έμοιαζε να μικραίνει, να κλείνει πάνω της, σαν να αντιδρούσε και αυτό στην ένταση που είχε συσσωρευτεί. Δεν υπήρχε πλέον επιστροφή. Το κινητό άναψε με καθυστέρηση, σαν να αντιστεκόταν και αυτό στην αποκάλυψη των μυστικών που κρατούσε. Η Αλεξάνδρα άρχισε να ψάχνει, αρχικά προσεκτικά, σχεδόν διστακτικά, αλλά όσο περνούσαν τα δευτερόλεπτα, η ανάγκη για απαντήσεις την έκανε πιο αποφασιστική. Τα μηνύματα, οι κλήσεις, τα αρχεία, όλα άρχισαν να περνούν μπροστά από τα μάτια της με έναν ρυθμό που δεν της άφηνε περιθώριο να ανασάνει. Και τότε άρχισαν να εμφανίζονται τα πρώτα κομμάτια της αλήθειας. Δεν ήταν μια ξεκάθαρη εικόνα, αλλά μια σειρά από ενδείξεις που, όταν ενώνονταν, δημιουργούσαν κάτι πολύ πιο ανησυχητικό. Ονόματα, ημερομηνίες, συνομιλίες που δεν μπορούσαν να εξηγηθούν εύκολα, όλα έδειχναν ότι η Χριστιάνα δεν ήταν απλώς μπλεγμένη σε κάτι επικίνδυνο, αλλά βρισκόταν στο κέντρο μιας ιστορίας που είχε ήδη ξεφύγει από κάθε έλεγχο. Η σκέψη του Ορέστη πέρασε σαν αστραπή από το μυαλό της. Οι υποψίες που μέχρι τώρα έμοιαζαν ασαφείς άρχισαν να παίρνουν μορφή. Δεν υπήρχαν άμεσες αποδείξεις, αλλά υπήρχαν αρκετά στοιχεία για να δημιουργήσουν μια εικόνα που δεν μπορούσε να αγνοηθεί. Και αυτή η εικόνα ήταν τρομακτική. Η Αλεξάνδρα ένιωσε το στομάχι της να σφίγγεται. Η κόρη της είχε περάσει ένα όριο. Την ίδια στιγμή, ένας άλλος φόβος άρχισε να σχηματίζεται. Δεν ήταν μόνο το τι είχε κάνει η Χριστιάνα, αλλά και το τι ήταν ικανή να κάνει για να προστατεύσει αυτό το μυστικό. Η επίθεση που είχε δεχτεί πριν από λίγο δεν ήταν ένα μεμονωμένο περιστατικό. Ήταν προειδοποίηση. Και ίσως να μην ήταν η τελευταία. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, η Αλεξάνδρα κατάλαβε ότι δεν μπορούσε να παραμείνει παθητική. Η γνώση που είχε αποκτήσει την έβαζε σε έναν ρόλο που δεν είχε επιλέξει, αλλά δεν μπορούσε να αποφύγει. Έπρεπε να αποφασίσει αν θα προστατεύσει την κόρη της ή αν θα αντιμετωπίσει την αλήθεια, ακόμη και αν αυτό σήμαινε ότι θα κατέρεε όλος ο κόσμος της. Η επιλογή αυτή δεν ήταν απλή. Στο μεταξύ, η Χριστιάνα, επιστρέφοντας στο σπίτι, ένιωσε αμέσως ότι κάτι είχε αλλάξει. Δεν ήταν μια συγκεκριμένη ένδειξη, αλλά μια αίσθηση που δεν μπορούσε να αγνοήσει. Το ένστικτό της, που είχε ήδη οξυνθεί τις τελευταίες μέρες, της έλεγε ότι ο κίνδυνος δεν είχε περάσει. Το βλέμμα της κινήθηκε γρήγορα στο χώρο, αναζητώντας σημάδια. Η ένταση επέστρεψε αμέσως. Δεν χρειαζόταν να δει το κινητό για να καταλάβει ότι κάποιος είχε πλησιάσει πολύ κοντά στην αλήθεια. Και αυτή η συνειδητοποίηση την έφερε σε μια κατάσταση που δεν άφηνε περιθώρια για λάθη. Δεν υπήρχε πια χώρος για υπομονή ή για δεύτερες σκέψεις. Έπρεπε να δράσει. Η σκέψη της Αλεξάνδρας πέρασε από το μυαλό της σχεδόν αυτόματα. Δεν υπήρχαν πολλές επιλογές.
Και όσο περισσότερο σκεφτόταν, τόσο πιο ξεκάθαρο γινόταν ότι η μητέρα της είχε ήδη ξεπεράσει το όριο που δεν έπρεπε να περάσει. Η ισορροπία είχε χαθεί. Παράλληλα, η κατάσταση του Στάθη είχε φτάσει σε ένα κρίσιμο σημείο. Η ψυχολογική του κατάρρευση δεν ήταν πλέον κάτι που μπορούσε να κρυφτεί πίσω από σιωπές ή αποφυγές. Η συμπεριφορά του είχε αρχίσει να επηρεάζει ανοιχτά τις σχέσεις του, να δημιουργεί ρογμές που γίνονταν όλο και πιο εμφανείς. Ο Λικούργος, αντιλαμβανόμενος ότι η κατάσταση δεν μπορούσε να συνεχιστεί, αποφάσισε να παρέμβει πιο δυναμικά. Δεν υπήρχε άλλος χρόνος για αναμονή. Η άρνηση του Στάθη είχε φτάσει σε σημείο που απειλούσε όχι μόνο τον ίδιο, αλλά και όσους βρίσκονταν γύρω του. Η συνάντηση που προετοιμαζόταν δεν θα ήταν εύκολη. Γιατί αυτή τη φορά δεν επρόκειτο απλώς για μια συμβουλή ή μια προσπάθεια πειθούς. Ήταν μια αναμέτρηση με την ίδια την πραγματικότητα, μια προσπάθεια να σπάσει το τείχος που είχε υψώσει ο Στάθης γύρω από τον εαυτό του. Και αυτή η αναμέτρηση θα είχε συνέπειες. Όσο συνέβαιναν όλα αυτά, οι δύο ιστορίες, που μέχρι τώρα εξελίσσονταν παράλληλα, άρχισαν να πλησιάζουν επικίνδυνα η μία την άλλη. Από τη μία, η αλήθεια που πλησίαζε γύρω από τη Χριστιάνα, έτοιμη να αποκαλυφθεί και να προκαλέσει αλυσιδωτές αντιδράσεις. Από την άλλη, η κατάρρευση του Στάθη, που μπορούσε να οδηγήσει σε αποφάσεις χωρίς επιστροφή. Και στο κέντρο αυτής της σύγκλησης, η Αλεξάνδρα. Μια γυναίκα που είχε ήδη κοιτάξει τον δρόμο κατάματα και που τώρα κρατούσε στα χέρια της κάτι ακόμη πιο επικίνδυνο, την αλήθεια. Η απόφαση που θα έπαιρνε δεν θα επηρέαζε μόνο τη δική της ζωή, αλλά και τη ζωή όλων γύρω της. Γιατί σε έναν κόσμο όπου τα μυστικά έχουν τη δύναμη να καταστρέφουν οικογένειες, η αποκάλυψη της αλήθειας δεν είναι ποτέ απλώς λύτρωση.